Κατερίνης, από όπου θα παρακολουθήσετε σε μαγνητοσκοπημένη μετάδοση τον αγώνα Πιερικός ΚΑΟ Δράμας. Ο αγώνας, που είναι μια μεγάλη προσφορά της ραδιοτηλεόρασης 1, γίνεται στο πλαίσιο της πρώτης αγωνιστικής ημέρας του πρωταθλήματος της Β' Εθνικής Κατηγορίας. Το παιχνίδι ήδη ξεκίνησε με ένα εύστοχο τρίποντο από τον Γιώργο Χρυσανθόπουλο. Η ομάδα της Κατερίνης προηγείται με 3-0. Να δώσουμε τις πεντάδες με τις οποίες θα ξεκινήσουν οι δύο ομάδες. Η ομάδα της Δράμας ξεκινάει με τους Ηλανίδη, Μαυρίδη, Γαϊτανίδη, Κατσούλη και Γαϊτάνη. Ενώ έχει τώρα την μπάλα ο Ζαχαρίας ο Κατσούλης. Έξω από τη γραμμή των 6-25 μαρκάρεται από τον Λαγαμτζή, ο οποίος μαζί με τους Χασκότσι, Μπουρμπουλέντρα, το σούτ από τον Γαϊτάνη είναι εύστοχο. Ο ΚΑΟ Δράμας μειώνει σε 3-2, 19 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη. Οι 5 παίκτες που ξεκίνησαν τον αγώνα για την ομάδα της Κατερίνης είναι ο Λαγαμτζής, ο Χασκιώτης, ο Μπουρμπουλέντρας, ο Χρυσανθόπουλος Χρήστος και ο Γιώργος ο Χρυσανθόπουλος. Η ομάδα της Κατερίνης τώρα σε μια επιθετική προσπάθεια με τον Χασιώτη σε θέση playmaker, μαρκάρεται από τον Σάκη τον Ηλανίδη, θα δώσει για τον Λαγαμτζή. Το σούτ από τον Λαγαμτζή είναι εύστοχο, 5-2 το σκορ για την ομάδα της Κατερίνης. Ηλανίδη σε θέση playmaker για τον ΚΑΟ. Διαιτητές συνάντηση είναι οι κύριοι Σγουρής και Μιναρετζόπουλος. Μαυρίδης θα περάσει για τον Γαϊτανίδη, σου 3 πόντων, είναι εύστοχο. 5-5. ...100% η ευστοχία και για τις δύο ομάδες αυτά τα πρώτα λεπτά, στα πρώτα 90 δευτερόλεπτα, 18,5 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. 5-5 το σκορ. Ο Πιερικός τώρα στην επίδεση με τον Χασιώτη. Η ομάδα της Κατερίνης, η οποία μετά τους δύο παίκτες που έχασε το καλοκαίρι, τον Τέλια και τον Κουσκούρη που πήγανε στο Φίλιππο της Θεσσαλονίκης, άλλαξε άρδιν τους στόχους της. Από εκεί που ήθελε σίγουρα να καταξιωθεί στον χώρο της Β' Εθνικής Κατηγορίας. Ενώ τώρα έχουμε ένα εύστοχο σουτ 2 πόντων από τον Λαγαμτζή, 7-5. Άλλαξαν λοιπόν οι στόχοι του Πιερικού. Πλέον ο στόχος είναι η παραμονή. Ο Γαϊτανίδης προσπαθεί να πετύχει το καλάθι, δεν τα καταφέρνει. Κερδίζει όμως το φάουλ από το νούμερο 9, τον Μιχάλη, τον Μπουρμπουλέντρα. Τεχνική ποινή που δόθηκε στον προπονητή της κατερινιώτικης ομάδος, αφού διαμαρτυρήθηκε ο Γιώργος Κελιδόνης. 2 βολές θα εκτελέσει ο Χρήστος Γαϊτανίδης. Ήταν εύστοχος στην πρώτη, έκανε το σκορ 7-6, ευστοχή και στη δεύτερη. Το σκορ γίνεται 7-7 και βέβαια με τους καινούργιους κανονισμούς, οι οποίοι ήδη ισχύουν από πέρσι, δεν υπάρχει συγχώνευση των ποινών. Ο Σάκης Γαϊτάνης θα εκτελέσει, μάλλον ο Σάκης Γαϊτάνης είναι αυτός που θα εκτελέσει τελικά την τεχνική ποινή, καθώς πρώτα εκτέλεσε τις 2 βολές για το φάουλ που είχε γίνει στον Χρήστο τον Γαϊτανίδη. Ο μεγαλύτερος σε ηλικία παίκτης του ΚΑΟ Δράμας, ο πιο έμπειρος και ίσως η ζωντανή ιστορία του ΚΑΟ Δράμας, ο Σάκης Γαϊτάνης, στα 31 του χρόνια θέλει σίγουρα να κλείσει την καριέρα του στην ομάδα της Δράμας, βλέποντάς την στην Α2 εθνική κατηγορία. Το σκόρ έγινε 7-9 με 4 εύστοχες βολές από τους παίκτες του ΚΑΟ, 2 από τον Γαϊτανίδη και 2 από τον Γαϊτάνη. Η μπάλα απ' έξω για την ομάδα της Δράμας, ο Μαυρίδης. Το φάουλ που γίνεται από το νούμερο 5, τον Χασιώτη. Απ' έξω και πάλι η μπάλα για την δραμηνή ομάδα με τον Βασίλη Μαυρίδη στην επαναφορά. Ο Μαυρίδης, που από τη στιγμή που τελείωσε την θητεία του στο στρατό, σίγουρα φέτος μπορεί να προσφέρει ακόμα περισσότερα. Γαϊτάνης θα βγάλει έξω για τον Χρήστο τον Γαϊτανίδη, σου 3 πόντων, εύστοχο. 7-12. Η ομάδα της Δράμας έχει ευστοχία, απόλυτη ευστοχία, 100% σε όλες τις προσπάθειες που έχει επιχειρήσει μέχρι τώρα. Ο Χρήστος Γαϊτανίδης με 8 πόντους, με 2 εύστοχα σου 3 πόντων και 2 βολές, είναι ο πρώτος σκόρερ της δραμηνής ομάδος. Το σκόρ είναι 12-7, 5 οι πόντοι του ΚΑΟΔ. Και να δούμε αν θα δικαιωθούν όλοι αυτοί που υποστηρίζουν ότι η δραμηνή ομάδα στον 4ο χρόνο παρουσίαση στη Β' Εθνική Κατηγορία παρουσιάζεται σαν το μεγάλο φαβορί για την άνοδο στην Α2. Η μπάλα θα φτάσει στο Λαγαμτζή. Αυτός κλείνεται, θα περάσει η μπάλα για τον Μπουρμπουλέντρα. Το σουτ των 3 πόντων που έγινε από τον Χρυσανθόπουλο ήταν άστοχο. Το rebound μετά από περιπέτειες από τον Γαϊτανίδη. Μαυρίδης έξω από τη γραμμή των 6-25 θα περάσει για τον Γαϊτανίδη. Μεγάλο επιθετικό όπλο της δραμηνής ομάδας. Ο Χρήστος Γαϊτανίδης, το φάουλ που γίνεται από τον Μιχάλη τον Μπουρμπουλέντρα πάνω στο Σάκη τον Γαϊτάνη από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Στην επαναφορά ο Γαϊτανίδης θα περάσει, ο Μαυρίδης με συγχωρείτε, για τον Γαϊτάνη και από εκεί μπάλα στο Σάκη τον Ηλανίδη. Ο Ηλανίδης, ένα από τα 2 φετινά αποκτήματα του ΚΑΟ Δράμας. Ο άλλος είναι ο Ζαχαρίας Κατσούλης, ο οποίος έχει και αυτός θέση στην σημερινή πεντάδα του ΚΑΟ. Ηλανίδης, βήματα.
όπως υποδεικνύει ο κύριος Μιναρετζόπουλος, τον οποίον η παρουσία σε αυτά τα πρώτα λεπτά είναι καταπληκτική. Ας ελπίσουμε ότι και η συνέχεια του παιχνιδιού θα είναι ίδια. Χρυσανθόπουλος, ο Γιώργος ο Χρυσανθόπουλος θα περάσει την μπάλα για τον Χρήστο τον Χρυσανθόπουλο, ο οποίος θα ευστοχίσει. 9-12 γίνεται το σκορ. Ο Ιλανίδης σε θέση playmaker για την ομάδα της Δράμας. Μαυρίδης προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι, θα γυρίσει για τον Γαϊτάνη. Πολύ όμορφα τοποθετήθηκε εκεί ο Γιώργος Χρυσανθόπουλος και έκλεψε την μπάλα. Χασιώτης. Το κλειστό γυμναστήριο της Κατερίνης είναι αρκετά παλιό και ένα κακό είναι ο αγωνιστικός χώρος. Το δάπεδο, το οποίο είναι και αυτό αρκετά παλιό. Έχασε τώρα ένα σίγουρο καλάθι εκεί ο Χρυσανθόπουλος. Στη συνέχεια στην προσπάθειά του να διεκδικήσει την μπάλα την έβγαλε εκτός αγωνιστικού χώρου. Το 9-12 για τον ΚΑΟΤ παραμένει. Λέγαμε λοιπόν για τον αγωνιστικό χώρο, για το δάπεδο, ότι είναι αρκετά παλιό και σίγουρα δυσκολεύει τους παίκτες των δύο ομάδων. Το φάουλ που έγινε εκεί στον Γαϊτανίδη και δεν σφυρίχτηκε. Χρυσανθόπουλος προσπαθεί φάουλ από τον Ιλανίδη. Εσκεμμένο ζητάει ο πάγκος του Πιερικού, βέβαια αρκετά τραβηγμένο να δοθεί εσκεμμένο σε αυτή την ενέργεια. Το φάουλ που έδωσε ο κύριος Μιναρετζόπουλος, φάουλ που έγινε από τον Ιλανίδη. 9-12, 15 λεπτά και 56 δεύτερα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Και ο Γιώργος Χρυσανθόπουλος, 18 ετών, 2 μέτρα και 3 εκατοστά, είναι έτοιμος να εκτελέσει τις δύο βολές που κέρδισε από την προηγούμενη φάση. Θα είμαστε μαζί σε όλα αυτά τα παιχνίδια που θα οδηγήσουν τη δραμηνή ομάδα στην πραγματοποίηση αυτού του στόχου που αποτελεί όνειρο για όλους τους δραμηνούς, την άνοδο στην Α2 εθνική κατηγορία για πρώτη φορά στην ιστορία της δραμηνής ομάδος. Ήταν εύστοχος μόνο στη μία βολή ο Χρυσανθόπουλος, έτσι οι παίκτες της δραμηνής ομάδας που κέρδισαν το rebound τώρα βρίσκονται στην επίδεση με τον Ιλανίδη. Μαυρίδης. Περνάει για τον Γαϊτάνη, ο οποίος κοντά στο καλάθι θα κάνει το σούτ, είναι άστοχος όμως το rebound από τον Χασιώτη. Η προσπάθεια από τον Χρυσανθόπουλο, το σούτ είναι άστοχο. Το σούτ από τον Χρυσανθόπουλο έχει κερδίσει όμως προηγουμένως το φάουλ. Φάουλ που έχει γίνει από τον Γαϊτανίδη. Δεν βρίσκεται πολλοί κόσμος στο κλειστό γυμναστήριο της Κατερίνης. Είναι γεγονός ότι η άνοδος του Πιερικού στην πρώτη εθνική κατηγορία στο ποδόσφαιρο έχει κλέψει, θα λέγαμε, το ενδιαφέρον των φιλάθλων της Κατερίνης μόνο προς την κατεύθυνση αυτή. Έτσι είναι λίγοι αυτοί που έρχονται και βλέπουν τους αγώνες της ομάδας Κατερίνης. Ήταν και ένα παράπονο που ακούσαμε από τους παράγοντες του Πιερικού λίγο πριν την έναρξη του σημερινού παιχνιδιού. Ο Χρυσανθόπουλος είναι απελπιστικά άστοχος και στις δύο βολές. Έτσι χάνεται η ευκαιρία για τον Πιερικό να ισοφαρίσει το σκορ. Το 10-12 παραμένει. Ο Ιλανίδης τώρα με την μπάλα μαρκάρεται στενά από τον Χασιώτη, ο οποίος βρίσκεται στο έδαφος αυτή τη στιγμή. Η πρώτη αλλαγή για τον ΚΑΟ Δράμας. Ο Κυριάκος Γρηγορίου θα περάσει στη θέση του Χρήστου Γαϊτανίδη, που έκανε μεν ένα εκρηκτικό ξεκίνημα, αλλά σίγουρα άλλαξε σκέψεις ο Φούλης Νικολαίδης, ο προπονητής της δραμηνής ομάδος. Ιλανίδης μαρκάρεται πάντα από τον Χασιώτη. Ξεφεύγει ο Ιλανίδης, περνάει για τον Γαϊτάνη. Η προσπάθεια από τον Γαϊτάνη και ένα παλικαρίσιο καλάθι από τον Σάκη τον Γαϊτάνη, ενώ υπάρχουν και κάποιοι φίλαθλοι από τη Δράμα στην εξέδρα, οι οποίοι πανηγύρισαν με αρκετά εντυπωσιακό τρόπο αυτό το πανέμορφο καλάθι του δραμηνού γίγοντα, όπως τον αποκαλούν οι συμπαίκτες του. 10-14 για την ομάδα της Δράμας, 14 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Πάρα πολύ καλό το ξεκίνημα για τον ΚΑΟ. Το φάουλ που γίνεται πάνω στον Λαγαμτζή στην προσπάθεια του παίκτη της Κατερίνης για σουτ 2 πόντων. Φάουλ που έγινε από τον Μαυρίδη. Δυστυχώς ο ηλεκτρονικός πίνακας του σταδίου δεν μας βοηθάει να βλέπουμε πόσα φάουλ έχουν οι παίκτες των ομάδων. Χασιώτης. Ο 21χρονος playmaker της ομάδας της Κατερίνης έχει πάντα την μπάλα. Θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο τον Γιώργο. Αυτός για τον συνονόματό του και αδερφό του, για εξάδερφό του μάλλον. Αδέρφια είναι οι δύο κοτσαμάνιδες που παίζουν. Χάθηκε τελικά η μπάλα, όμως ήταν ο Γρηγορίου ο οποίος την κέρδισε. Γρηγορίου με την μπάλα.
Ο Μαυρίδης θα περάσει για τον Σάκη, τον Ιλανίδη, ο οποίος κλείνεται πάντα. Ιλανίδης πλησιάζει κοντά στο καλάθι, προσπαθεί να το πετύχει, δεν τα καταφέρνει. Το rebound από τον Μπουρμπουλέντρα. Ο Χασιώτης θα περάσει για τον Λαγαμτζή, προσπαθεί αυτός να ξεφύγει. Η εντυπωσιακή προσπάθεια από τους παίκτες της δραμηνής ομάδας. Να ο Μαυρίδης φτάνει στο καλάθι. 16-10 προηγείται ο ΚΑΟΔ, 13 λεπτά και 51 δεύτερα. Και σπευμένα ο προπονητής της ομάδας της Κατερίνης, ο Γιώργος Κελιδόνης, θα ζητήσει time out. Εμείς βέβαια βλέπουμε τους παίκτες της δραμηνής ομάδος, οι οποίοι βρίσκονται μπροστά. Χρήστο Απών, από το σημερινό παιχνίδι, πώς βλέπεις αυτά τα πρώτα λεπτά της συνάντησης? Η ομάδα πάει αρκετά καλά. Η ομάδα πάει αρκετά καλά, αλλά πρέπει να προσεχθεί λίγο το αμυντικό rebound από τους ψηλούς και ο ευνηδιασμός. Γιατί η αφετηρία για τον ευνηδιασμό είναι το αμυντικό rebound. Από εκεί και ύστερα πρέπει να γίνει κάποια κίνηση, χωρίς την μπάλα να κινηθούν οι παίκτες για να έρθει το εύκολο καλάθι. Πιστεύεις ότι θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα στα rebound με δεδομένη τη δική σου απουσία? Υπάρχει πρόβλημα στα rebound, γιατί η ομάδα αυτή τη στιγμή παίζει με ένα ψηλό. Θα έπρεπε να παίζει κατά τη γνώμη μου με 2 center for, αλλά δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Όπως ξέρουμε, είμαστε 3 center for στην ομάδα και αυτή τη στιγμή παίζει ένα, για να μην υπάρχει φθορά στη διάρκεια του παιχνιδιού. Να ευχαριστήσουμε τον Χρήστο Καρατζά, θα τον έχουμε κοντά μας και στην συνέχεια σε κάποιο άλλο time out. Να συνεχίσουμε με την μετάδοση του αγώνα. Έχουμε τον Βασίλη τον Μαυρίδη, ο οποίος είναι έτοιμος να εκτελέσει 2 βολές. Το σκορ είναι 16-10 για την δραμηνή ομάδα, 13 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Μαυρίδης είναι εύστοχος, μάλλον είχε κερδίσει φάουλ στην προηγούμενη προσπάθεια, 17-10, 7 οι πόντοι της διαφοράς, και ο Φούλης Νικολαίδης έχει γυρίσει σε man to man, θέλοντας ίσως να καθαρίσει από τώρα το παιχνίδι. Πάντως οι πρώτες διαπιστώσεις για την ομάδα της Κατερίνης είναι ότι δεν βρίσκεται σίγουρα στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Μετά το άστοχο σου 3 πόντων του Χρυσανθόπουλου, το rebound που κέρδισε ο Μπουρμπουλέντρας ήταν άστοχο, όμως το σου του Κατσούλης. Ο Κατσούλης, που όλος παραδόξως δεν έχει κάνει αρκετές προσπάθειες, προσπαθεί εκεί πέρα ο Γρηγορίου να κερδίσει κάποια χαμένη παλιά. Εντυπωσιακή προσπάθεια από τον Μαυρίδη, ο οποίος όμως θα κάνει και φάουλ. Γρηγορίου σε θέση playmaker, ενώ από ό,τι βλέπουμε έχει καθίσει στην καρέκλα κοντά στην γραμματεία και ο Πετρίδης, που θα είναι η δεύτερη αλλαγή για τον Φούλη Νικολαίδη. Κατσούλης θα περάσει για τον Γρηγορίου. Βήματα από τον Κυριάκο τον Γρηγορίου. Χάνεται έτσι η ευκαιρία για τους παίκτες της δραμηνής ομάδος να ξαναφτάσουν τη διαφορά στους 6 με 7 πόντους. Ο Γασιώτης τώρα σε θέση playmaker για τον Πιερικό. Θα κλέψει ο Γαϊτάνης με πολύ όμορφη προσπάθεια. Γρηγορίου καθώς έχει οργανωθεί η άμυνα του Πιερικού. Κατσούλης σου 3 πόντων. Είναι άστοχος, προσπαθεί για το rebound με εντυπωσιακή προσπάθεια. Ο Ιλανίδης, ο Μαυρίδης θα βγάλει έξω τελικά για τον Γαϊτάνη. Είναι αυτή η φοβερή μαχητικότητα που διακρίνουμε στους παίκτες του ΚΑΟΔ. Ίσως είναι το στοιχείο που έλειπε τα προηγούμενα χρόνια και υπάρχει φέτος. Ιλανίδης θα περάσει για τον Κατσούλη. Το σούτ από τον Ζαχαρία είναι εύστοχο. Το πρώτο καλάθι από τον Ζαχαρία Κατσούλη, 13-19. Ο Ζαχαρίας Κατσούλη σίγουρα αποτελεί ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο για τον ΚΑΟΔ. Σου 3 πόντων τώρα από τον Χρυσανθόπουλο, είναι άστοχο. Ο Μαυρίδης θα γυρίσει, θα προλάβει, θα γυρίσει την μπάλα. Γρηγορίου. Κατσούλης θα χάσει την μπάλα, προλαβαίνει, όχι τελικά. Η παρέμβαση του Γαϊτάνη δεν έχει αποτέλεσμα, η μπάλα είναι έξω για τους παίκτες του ΚΑΟΔ. 19-13 πάντα η ομάδα της Ράμας μπροστά, 11 λεπτά και 37 δευτερόλεπτα. Σου 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο είναι άστοχο. Και έχω την εντύπωση ότι αυτή η κατάχρηση σε σου 3 πόντων από τους παίκτες της ομάδας της Κατερίνης ίσως θα αποβεί σε κακό. Ο Γαϊτάνης, κάνοντας επίδειξη απλού και ουσιαστικού μπάσκετ, πέτυχε ένα πολύ όμορφο καλάθι, 13-21. Η μεγαλύτερη διαφορά που παίρνει ο ΚΑΟΔ στο σημερινό παιχνίδι, 8 πόντι. Η μπάλα θα φτάσει στον Χρυσανθόπουλο, νέο σου 3 πόντων, είναι και πάλι άστοχο. Ο Γαϊτάνης στο rebound. Γρηγορίου προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι, θα βγάλει για τον Κατσούλη. Αυτός θα κάνει το σούτ από την κορυφή, είναι άστοχος. Το rebound από τον Λαγαμτσί αφήνει για τον Χασιώτη. Ο Πιερικός, που όπως μας έλεγα και ο προπονητής ομάδας, ο κύριος Κελιδόνης, είναι και απροπόνητος.
ακόμα δεν έχει τελειώσει, δεν έχει ολοκληρώσει την περίοδο της προετοιμασίας και μπαίνει σίγουρα όχι πανέτοιμος στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής. Το φάουλ που γίνεται από τον Ζαχαρία τον Κατσούλη τώρα. Παράπονα υπήρχαν και από τους παράγοντες, οι οποίοι είπαν ότι έχουν αναλάβει μόλις εδώ και 10 μέρες τη διοίκηση της ομάδας, καινούρια διοίκηση λοιπόν στον Πιερικό. Και όλα αυτά τα προβλήματα μαζί με αυτά που είχαμε αναφέρει και στην αρχή της μετάδοσης, την αποχώρηση, την παραχώρηση αν θέλετε του Ντέλια και του Γκουσγκούρη, έχουν φέρει τον Πιερικό σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Άλλωστε αυτό φαίνεται και από την μέχρι στιγμής αγωνιστικότητα της ομάδας. Έφυγε από το παιχνίδι ο Ζαχαρίας, ο Κατσούλης, πέρασε ο Πετρίδης στον αγώνα. Η ομάδα της Κατερίνης με το Λαγαμτζή προσπαθεί να φτάσει στο καλάθι, δεν το πετυχαίνει, έχει κερδίσει όμως προηγουμένως το φάουλ από τον Γρηγορίου. Το 13-21 παραμένει. Έχει την μπάλα τώρα ο Χασιώτης. Ο Χασιώτης πάντα με την μπάλα, έχει περάσει στο παιχνίδι και ο Γιώργος ο Κοτζαμάνης. Προηγουμένως έχουμε φάουλ από τον Πετρίδη. Επαναφορά της μπάλας με τον Γιώργο τον Κοτζαμάνη. Θα περάσει για τον Χασιώτη. Ο Χασιώτης τελικά θα βγάλει την μπάλα έξω για τον Χρυσανθόπουλο. Ο άλλος ο Χρυσανθόπουλος για τον Λαγαμτζή, ο οποίος θα χάσει την μπάλα. Η μπάλα για την ομάδα της Δράμας, καθώς βγήκε εκτός αγωνιστικού χώρου από την προσπάθεια του Λαγαμτζή. Χτύπησε και στο πόδι του παίκτη, ο οποίος φυσιολογικά έπρεπε να είναι ο σκόρερ. Αλλά την μπάλα στα χέρια του Μαυρίδη για την επαναφορά της μπάλας. Γρηγορίου. Κυριάκος Γρηγορίου. Θα περάσει για τον Μαυρίδη, που αφού ξενιτεύτηκε για αρκετά χρόνια στη Δυτική Γερμανία επανήλθε στην Δράμα για να βοηθήσει τον ΚΑΟΔ. Όπως τον βοηθάει και ο Σάκης ο Ιλανίδης, η μεταγραφή που αποδεικνύεται λίρα 100 θα λέγαμε για τους παίκτες της Δράμας, και φυσικά με την απόδοσή του δικαιώνει όλους αυτούς που πίστεψαν στην αξία του και το φέρανε στη Δράμα. 13-23, η διαφορά έχει φτάσει στους 10 πόντους. 9 και 12 πριν από το τέλος, το φάουλ από τον Πετρίδη, που έχει βέβαια κάποιες διαφωνίες. Και ο Ιλανίδης, ο Γαϊτάνης και ο Μαυρίδης είναι οι δύο παίκτες, οι τρεις παίκτες μάλλον του ΚΑΟΔ που ξεκίνησαν στην βασική πεντάδα και δεν έχουν φύγει ακόμα από τον αγώνα. Ο ΚΑΟΔ που τα πάει αρκετά καλά, περίφημα θα λέγαμε σε αυτά τα πρώτα λεπτά, βάζει τις βάσεις για να φτάσει σε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στην πρώτη εκτός έδρας νίκη. Και σίγουρα μια νίκη χρειάζεται. Αυτό άλλωστε έλεγαν και οι παράγοντες της Δραμινής ομάδος και όλοι όσοι βρίσκονται γύρω από αυτή την οικογένεια, όπως την χαρακτηρίζουν οι περισσότεροι. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Χασιώτη, ο οποίος είναι έτοιμος να εκτελέσει δύο βολές. Ο Λαγαμτζής τελικά είναι αυτός. Είναι άστοχος, είχε μία και μία, τελικά έγινε το follow από τον Χρυσανθόπουλο. 15-23, μείωσε στους 8 πόντους ο Πιερικός. Γρηγορίου. Θα περάσει για τον Γαϊτάνη. Ο Γαϊτάνης θα βρει τον Μαυρίδη, ο οποίος έχει πάρει την εσωτερική, τελικά θα δώσει για τον Πετρίδη, σου 3 πόντων, είναι άστοχο το rebound από τον Λαγαμτζή. Ο Λαγαμτζής που κατεβάζει μόνος του γρήγορα την μπάλα, θα κάνει και το σούτ από την κορυφή της ρακέτας, είναι άστοχο το rebound από τον Πετρίδη. Ιλανίδης. Ιλανίδης θα κάνει βήματα. Το καταλαβαίνει και ο ίδιος και τα έχει με τον εαυτό του για αυτή την άτυχη προσπάθεια, την άτυχη ενέργεια του δραμινού παίκτη. Δεν πειράζει. Υπάρχει ακόμα πολύς χρόνος για να θεμελιωθεί αυτή η νίκη που τόσο χρειάζεται η δραμινή ομάδα. 15-23. Πάντα μπροστά ο ΚΑΟΔ. Ο Χασιώτης σε θέση playmaker θα δοκιμάσει τελικά σου 3 πόντων. Είναι άστοχο. Καθώς η μπάλα του παίξε ένα άσχημο παιχνίδι. Ενώ ο Γρηγορίου εκεί προσπάθησε να διεκδικήσει το rebound και δεν ξέρουμε γιατί. Ο κύριος Γουρός τον χρέωσε με αμυντικό φάουλ, μία και μία βολές για τον Λαγαμτζή. Πικά του Μαυρίδη βγήκε από το παιχνίδι και ο Γρηγορίου πέρασε. Ο Κατσούλης ήταν άστοχος στη βολή, όπως παρακολουθήσατε. Ο Λαγαμτζής, η ομάδα της Δράμας στην επίθεση τώρα. Γαϊτανίδης κλείνεται, προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι, θα βγάλει για τον Ιλανίδη.
Ο 29χρονος παίκτης της δραμηνής ομάδος ξεφεύγει εκεί από τον Χασιώτη, προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι, θα βγάλει για τον Πετρίδη. Πετρίδης κλείνεται, Γαϊτανίδης. Λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα, το σούτ τελικά 3 πόντων από τον Ιλανίδη είναι άστοχο. Έγινε και υπό την πίεση του χρόνου, ο Πούλης Νικολαίδης ζητάει από τους παίκτες του να γυρίσουν πίσω και βέβαια καταφανέστατο επιθετικό φάουλ που γίνεται από τον Γιώργο τον Χρυσανθόπουλο στον Ιλανίδη. Το 15-23 παραμένει 7 λεπτά και 41 δεύτερα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Μπάλας από τον Χρήστο Γαϊτανίδη. Ιλανίδης πάντα με την μπάλα. Μαρκάρεται από τον Χασιώτη. Το φάουλ που γίνεται από τον παίκτη της Κατερίνης. Να δούμε ποιο φάουλ είναι αυτό. Η γραμματεία δεν δείχνει τίποτα. Είναι το δεύτερο φάουλ τελικά από τον Χασιώτη. Γαϊτάνης θα περάσει για τον Γαϊτανίδη. Προσπίσει, προσπαθεί να φτάσει κοντά στο καλάθι. Θα δώσει για τον Κατσούλη. Είναι άστοχο το σούτ από τον Κατσούλη, όμως προηγουμένως έχει γίνει το φάουλ από τον Γκοτζαμάνη, τον Γιώργο, πάνω στον Γαϊτανίδη της Κατερίνης. Ο Πετρίδης στην επαναφορά για τον Γαϊτανίδη. Κατσούλης διστάζει, τελικά θα κάνει το σούτ. Είναι εύστοχος. 15-25, είναι το κλασικό στυλ του Ζαχαρία Κατσούλη. Αυτό το πολύ όμορφο, το γλυκό πραγματικά σούτ που έφερε τη διαφορά στους 10 πόντους τώρα. Σούτ 3 πόντων τώρα από τον Χασιώτη, ήταν άστοχο η προσπάθεια. Τελικά θα κερδίσει ο Γκοτζαμάνης, το σούτ προσπαθεί να κάνει. Θα πετύχει το καλάθι, 17-25. Υπάρχουν κάποια μικρά κενά στην άμυνα του ΚΑΟ, τα οποία προσπαθεί να λύσει ο Φούλης Νικολαίδης. Ιλανίδης θα βγάλει έξω για τον Πετρίδη, σούτ 3 πόντων, είναι άστοχο. Το rebound από τον Χρυσανθόπουλο. Θα περάσει πολύ ωραία για τον Λαγαμτζή, αυτός θα φτάσει στο καλάθι, 19-25. Στους 6 πόντους θα μειώσει ο ΚΑΟΔ και ο Φούλης Νικολαίδης, βλέποντας ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην άμυνα και βέβαια και στα rebound ετοιμάζει το Στάθη Κεραμιτσόπουλο. Κατσούλης θα περάσει, τελικά κρατάει την μπάλα για τον Γαϊτανίδη. Το φάουλ που γίνεται από τον Χρυσανθόπουλο πάνω στον Γαϊτανίδη. Τελικά τώρα μαζεύονται οι παίκτες της Κατερίνης στον πάγκο του. Οι οδηγίες από τον κύριο Χελιδόνη, ο οποίος, αν δεν κάνω λάθος, τώρα παίρνει τεχνική ποινή από τον κύριο Μιναρετζόπουλο. Προφανώς ναι, έχει δώσει και δεύτερη τεχνική ποινή στον προπονητή της ομάδος της Κατερίνης. Φυσικά κάποιες συστάσεις, είναι η δεύτερη τεχνική ποινή που χρεώνεται στον προπονητή της ομάδος της Κατερίνης και αν συνεχίσουμε σε αυτό το επίπεδο δεν ξέρω που θα φτάσουμε. Νικολαίδη προς τους παίκτες της δραμηνής ομάδος. Κεραμιτσόπουλος, Γαϊτανίδης, Πετρίδης, Ιλανίδης και Ζαχαρίας Κατσούλης είναι οι παίκτες που θα συνεχίσουν για την ομάδα της Δράμας, η οποία βέβαια έχει να εκτελέσει και 2 βολές από την τεχνική ποινή που δόθηκε στον προπονητή της ομάδος Κατερίνης, τον Γιώργο Χελιδόνη. Έναν από τους παίκτες της χρυσής εκείνης ομάδας του Πιερικού. Μια χρυσή ομάδα που είχε και τον γνωστό μας τον Αργύρη Παπαπέτρου, τον Πλάτωνα τον Χωτοκουρίδη που παίζει στον Απόλλωνα της Πάτρας. Η ομάδα που αγωνίστηκε στην Α εθνική κατηγορία. Κάποιο πρόβλημα που υπάρχει με τον προπονητή της ομάδος της Κατερίνης, φαίνεται ότι διευθετήθηκε. Βέβαια ο κύριος Κελιδόνης ακόμα διαμαρτύρεται. Το σκόρ είναι 19-25, 6 πόντους διαφοράς για την ομάδα της Δράμας. 2 οι βολές που θα εκτελέσει ο Γαϊτανίδης, είναι άστοχος στην πρώτη. Είναι άστοχος και αυτό στην πρώτη, είναι οι βολές για την τεχνική ποινή. Για να δούμε τι θα κάνει στη δεύτερη, το 19-25 παραμένει. Είναι εύστοχος, η μπάλα θα παιχτεί από πλάγια για την ομάδα της Δράμας. 19-26, 7 οι πόντους διαφοράς
6 λεπτά και 13 δεύτερα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Γαϊτανίδης θα περάσει για τον Ιλανίδη, τον οποίον μαρκάρισε όλο το γήπεδο ο Χασιώτης. Ιλανίδης προσπαθεί να ξεφύγει, μαρκάρεται πάντα. Ιλανίδης προσπαθεί να φτάσει κοντά στο καλάθι, δεν μετράει το καλάθι, έχει γίνει προηγουμένως φάουλ από τον Χασιώτη, που αν δεν κάνω λάθος είναι το τρίτο. Τρίτο φάουλ από τον Χασιώτη. Μία και μία οι βολές για τον παίκτη της δραμηνής ομάδος, τον Ιλανίδη. Ενώ υπήρχε μια μικροπαρεξήγηση μεταξύ του Χασιώτη και του Κεραμιτσόπουλου, η οποία διευθετήθηκε τελικά. Στον αγώνα περνάει το μοναδικό φετινό απόκτημα του Πιερικού, ο 20χρονος Θωμάς Παπαγεωργίου. Μόλις 1,70 ύψος ο νεαρός παίκτης του Πιερικού. Ο Ιλανίδης έχει μία και μία βολές. Είναι εύστοχος στην πρώτη, έχει δικαίωμα και για δεύτερη, 19-27. Και τώρα 19-28, 9 οι πόντες διαφοράς. Έπεσε στον αγωνιστικό χώρο ο Χρυσανθόπουλος εκεί. Παπαγεωργίου, ο οποίος είναι σε θέση playmaker τώρα για την ομάδα της Κατερίνης, μαρκάρεται από τον Ιλανίδη. Παπαγεωργίου πάντα, θα περάσει για τον Λαγαμτζή. Η προσπάθεια από τον Χρυσανθόπουλο, το φάουλ από τον Κεραμιτσόπουλο πάνω στον παίκτη της Κατερίνης. Οι δύο βολές που θα εκτελέσει ο Γιώργος ο Χρυσανθόπουλος. Είναι άστοχος στην πρώτη. Το 19-28 παραμένει, είναι φοβερά άστοχος ο παίκτης της Κατερίνης. 18 χρονών, 2 μέτρα και 3, παρόλα αυτά είναι αρκετά θρασής, τόσο έξω αλλά όσο και μέσα από τη γραμμή των 6-25. Επανάληψη. Έχει μπει πιο γρήγορα ο Στάτης ο Κεραμιτσόπουλος. Έτσι δεν υπάρχει κέρδος για τον ΚΑΟ Δράμας, παρότι ήταν άστοχος ο Χρυσανθόπουλος, που θα εκτελέσει ξανά την δεύτερη του βολή. Είναι εύστοχος αυτή τη φορά, 20-28. Ο Ιλανίδης που μαρκάρεται τώρα από τον Παπαγεωργίου. Ιλανίδης πάντα με την μπάλα. Σάκης Ιλανίδης πλησιάζει κοντά στο καλάθι, θα κάνει τελικά το σούτ, είναι άστοχος. Προσπάθεια από τον Κεραμιτσόπουλο να κερδίσει την μπάλα, τελικά το μόνο που κατάφερε ήταν να τη βγάλει εκτός αγωνιστικού χώρου. 5 λεπτά και 27 δεύτερα πριν από το τέλος. Η συνέχεια στο παιχνίδι με τον Παπαγεωργίου, ο οποίος οργανώνει μια νέα προσπάθεια επιθετική για την ομάδα της Κατερίνης. Ο Πετρίδης είναι επάνω του. Παπαγεωργίου θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο. Ξανά Παπαγεωργίου σου 3 πόντων. Εύστοχος. Θρασής και εύστοχος. Το λάθος που γίνεται από τους παίκτες του ΚΑΟ, Λαγαμτζής. Είναι και πάλι εύστοχος, 25-28. Δύο λάθη των παικτών της δραμηνής ομάδος έφεραν σε απόσταση αναπνοή στον ΚΑΟ. Στην αρχή το λάθος που άφησαν αφρούρητο τον Παπαγεωργίου και στη συνέχεια που δεν πρόσεξαν στην πάσα του Ιλανίδη. Βήματα που σφυρίζονται στο σάκι τον Ιλανίδη, αν είναι δυνατόν. Εσπευμένα ο Φούλης Νικολαίδης ζητάει time out για να μπορέσει να προλάβει το ξέσπασμα που ετοιμάζεται από την ομάδα της Κατερίνης. 25-28. Στους 3 πόντους μείωσε ο Πιερικός, από εκεί που το σκορ ήταν 19-28. Ένα 6-0 έφερε την ομάδα της Κατερίνης σε απόσταση αναπνοής. Οι οδηγίες από τον Φούλη Νικολαίδη. Οι παίκτες του ΚΑΟ παρουσίασαν ένα διάστημα τα τελευταία 1-2 λεπτά, στο οποίο δεν μπόρεσαν να εκμεταλλευτούν τους 9 πόντους διαφοράς που δημιούργησαν. Βέβαια είναι νωρίς για να πούμε ότι μπορούσαν να καθαρίσουν το παιχνίδι, αλλά σίγουρα μπορούσαν να πάρουν μια διαφορά ασφαλείας. Οι απαραίτητες οδηγίες και οι συστάσεις για περισσότερη σοβαρότητα από τον Φούλη Νικολαίδη, τον 31χρονο δραμηνό, ο οποίος μετά από καριέρα σε αρκετές ομάδες της Θεσσαλονίκης και αφού ήταν πέρσι προπονητής στον Έσπερο της Θεσσαλονίκης, στα 31 του μόλις χρόνια, όπως είπαμε και προηγουμένως, έρχεται στη Δράμα και αναλαμβάνει τον ΚΑΟ Δράμας. Για τους παίκτες της Κατερίνης, Παπαγεωργίου. Ζεσταίνονται κάπως οι εξέδρες. Παπαγεωργίου θα βγάλει έξω για τον Χρυσανθόπουλο, τον Χρήστο. Η προσπάθεια που γίνεται, το σούτ είναι εύστοχο. 27-28, στον 1 πόντο μειώνει ο Πιερικός.
4 λεπτά και 21 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μια έξοχη πάσα για τον Ιλανίδη, ο οποίος γύρισε για τον Κατσούλη. Κρατάει αυτό την μπάλα. Ο Γαϊτανίδης από πολύ μακριά είναι έστοχος. 3 στα 3 ο Χρήστος ο Γαϊτανίδης, που βέβαια έχει εμπιστοσύνη στο χέρι του. 27-31 ανάσα για τον Καοδράμα σε αυτό το εύστοχο και ρυψοκίνδυνο σούτ 3 πόντων του Γαϊτανίδη από τα 7 μέτρα. Παπαγεωργίου. Το σούτ από την κορυφή της ρακέτας είναι έστοχο. 29-31. Ίσως θα πρέπει να προσέξει ο Βούλης Νικολαίδης, που αφήνει αμαρκάριστο αυτό τον νεαρό, βραχίσωμα αλλά πολύ επικίνδυνο παίκτη της Κατερίνης. Και βέβαια θα πρέπει να προσέξουμε και αυτά τα τραγικά λάθη που γίνονται από τους διαιτητές. Βέβαια όχι τόσο τραγικό, αλλά σίγουρα ήταν ένα αρκετά σοβαρό λάθος. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση βημάτων στην προηγούμενη φάση από τον Γαϊτανίδη. Η μπάλα θα φτάσει στον Χρυσανθόπουλο, ο οποίος πλησιάζει κοντά στο καλάθι, προσπαθεί να το πετύχει. Το πετυχαίνει, θα κερδίσει και φάουλ. 31-31. Γιώργο το Χρυσανθόπουλο. Το καταφέρνει 32-31. Γρηγορίου. Γρηγορίου πάντα με την μπάλα. Κρατάει πάντα την μπάλα ο Κυριάκος ο Γρηγορίου. Θα περάσει για τον Γαϊτανίδη. Αυτός τη στάση για σουτ 3 πόντων. Τελικά μπαίνει πιο μέσα. Το σουτ των 2 πόντων είναι άστοχο. Χρυσανθόπουλος γρήγορα θα κλέψει τελικά ο Γρηγορίου. Η μπάλα είναι όμως και πάλι πλάγια για τους παίκτες της Κατερίνης. Ήταν ο Γαϊτανίδης αυτός που έκλεξε προηγουμένως, ζητώ συγγνώμη. Λαγαμτζής. Θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο. Αυτός κλείνεται. Το σουτ των 2 πόντων από τον Κοτζαμάνη είναι άστοχο. Ο Γαϊτάνης τελικά θα κερδίσει το rebound, αλλά και πάλι ο κύριος Μιναρετζόπουλος, εκπλήσοντας τους πάντες, θα δώσει τζάμπολ. Τζάμψος. Ο Γαϊτάνης τελικά θα κερδίσει, αλλά η μπάλα θα φτάσει στους παίκτες της Κατερίνης. Η νέα προσπάθεια, επωφελείται τελικά εκεί ο Γαϊτανίδης. Το 32-31 παραμένει, 2 και 42 πριν από το τέλος. Η μπάλα και πάλι στους παίκτες της Κατερίνης με τον Παπαγεωργίου, που έχει δημιουργήσει από το σημείο που μπήκε μεγάλη ζημιά στον Καοδράμας. Είναι ο παίκτης ο οποίος εξαφάνισε τη διαφορά. Έδωσε και την πρωτοπορία στην ομάδα της Κατερίνης. Γρηγορίου θα περάσει γρήγορα για τον Ιλανίδη. Θα φτάσει στο καλάθι. Το φάουλ που γίνεται από τον Παπαγεωργίου πάνω στον Ιλανίδη. Και 2 βολές για τον γκάρ της δραμηνής ομάδος. Ο Γαϊτανίδης θα φύγει από τον αγώνα. Θα περάσει ο Κεραμιτσόπουλος. Προς το παρόν ο Ιλανίδης είναι εύστοχος και ισοφαρίζει και πάλι 32-32. 2 λεπτά και 24 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Είναι και πάλι εύστοχος. Θα γίνει και μία ακόμα αλλαγή. Ο Ιλανίδης θα παραχωρήσει τη θέση του στον Μαυρίδη. Χρειάζεται βέβαια κάποιες ανάσες και ο Σάκης ο Ιλανίδης, που ήταν ο μοναδικός παίκτης του ΚΑΟΔ που συνέχισε από την αρχή του παιχνιδιού. 32-33 μπροστά ο ΚΑΟΔ. Σου 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο είναι εύστοχο. 35-33. Λέγαμε βέβαια ότι ίσως δημιουργήσουν κακό αυτά τα συνεχή τρίποντα. Νέο τρίποντο τώρα από τον Μαυρίδη, το οποίο είναι άστοχο όμως. Η προσπάθεια από τον Χρυσανθόπουλο, που είναι ο κύριος εκφραστής των επιθετικών προσπαθειών της ομάδας του Πιερικού. 37-33 από τον Χρυσανθόπουλο, 1 και 50 πριν από το τέλος. Προσπάθησε να κλέψει εκεί ο Γκοτζαμάνης, δεν τα κατάφερε. Η μπάλα είναι πλάγια για την ομάδα της Δράμας. Γρηγορίου θα περάσει για τον Κεραμιτσόπουλο και πάλι Γρηγορίου. Η μπάλα θα φτάσει στον Μαυρίδη. Γαϊτάνης. Κατσούλης, το σούτ από την κορυφή της ρακέτας είναι άστοχο. Προσπαθεί ο Λαγαμτζής, τελικά η μπάλα θα φτάσει στον Χρυσανθόπουλο, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα. Το φάουλ που γίνεται από τον Κεραμιτσόπουλο πρέπει να είναι το δεύτερο. Ιλανίδης και Πετρίδης θα περάσουν εσπευμένα στον αγωνιστικό χώρο, καθώς η ομάδα του Πιερικού έχει πάρει ήδη την μεγαλύτερη της διαφορά. Θα βγουν ο Ζαχαρίας Κατσούλης, που σίγουρα δεν βρίσκεται στην καλύτερη του μέρα. Όχι, τελικά δεν βγαίνει ο Κατσούλης. Ο Κεραμιτσόπουλος και ο Γρηγορίου.
Ήταν άστοχος ο Χρυσανθόπουλος. Μαυρίδης θα περάσει για τον Πετρίδη, ο οποίος περιμένει. Έχει πάντα την μπάλα ο Παναγιώτης ο Πετρίδης. Θα κάνει το σουτ. Είναι άστοχο. Είναι δυνατόν. Και ακούμπησε την μπάλα ο Κοτζαμάνης και έκανε και φάουλ. Και η μπάλα στην ομάδα της Κατερίνης τελικά. Παπαγεωργίου. Ελπίζουμε ο ΚΑΟΔ να μπορέσει να ξεπεράσει και τα λάθη της διαιτησίας. Σου 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο, που δείχνει ότι βρίσκεται σε εκπληκτική μέρα. 40-33. Θα πρέπει να βρει έναν τρόπο ο Φούλης Νικολαίδης για να μαρκάρει τον Χρυσανθόπουλο. Πετρίδης. Το φάουλ από τον Παπαγεωργίου πάνω στον Ηλανίδη. Κάποιες διαμαρτυρίες από τους παίκτες της δραμηνής ομάδος. Μία και μία βολές για τον Σάκη τον Ηλανίδη. Το φάουλ που έγινε προηγουμένως πάνω στον παίκτη του ΚΑΟΔ είναι εύστοχος. 40-34. Με ένα πολύ κοντό σχήμα, Ηλανίδη, Μαυρίδη, Γρηγορίου, Πετρίδη και Γαϊτάνη ο ΚΑΟΔ. Εντυπωσιακή προσπάθεια από τον Πετρίδη που κέρδισε το επιθετικό rebound και μαζί το φάουλ από τον Χρυσανθόπουλο τον Χρήστο. Είναι εύστοχος παίκτης του ΚΑΟΔ, ύψος 1,92. Είναι εύστοχος και πάλι, 40-36, 4 πόντους διαφοράς. Και από τα 46 δευτερόλεπτα σίγουρα υπάρχουν κάποια δευτερόλεπτα γύρω στα 20 και για τον ΚΑΟΔ. Χρυσανθόπουλο τον Χρήστο. Παπαγεωργίου. Θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο. Γκοτζαμάνης διστάζει, τελικά θα κάνει το σούτ, είναι άστοχος. Γαϊτάνης στο rebound. Γαϊτάνης που κατεβάζει και την μπάλα. Ηλανίδης προσπαθεί, θα περάσει για τον Μαυρίδη, αυτός διστάζει. Έξω για τον Γρηγορίου. Πετρίδης, ο ΚΑΟΔ πρέπει να έχει ολόκληρη την επίδεση. Κόβεται ο Πετρίδης χωρίς να δοθεί τίποτα. Λαγαμτζής έχει κάνει βήματα, τίποτα από τους διαιτές. Παπαγεωργίου προσπαθεί, κόβει τελικά με εντυπωσιακή προσπάθεια. 2 δευτερόλεπτα. Δεν αντιλαμβάνεται ο Γρηγορίου, τελικά το πρώτο ημίχρονο τελειώνει. Ο ΚΑΟΔ, αν και ξεκίνησε πολύ καλά, βρίσκεται πίσω με 40. Ξεκίνησε λοιπόν και το δεύτερο ημίχρονο, μακρινή πάσα για τον Ηλανίδη, δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι. Θα κερδίσει όμως το φάουλ ο Σάκης ο Ηλανίδης. «40-36, 19 λεπτά και 57 δεύτερα πριν τελειώσει ο αγώνας. Ακριβώς δηλαδή στις αρχές. Τι, δεν έδωσε βολές? Μας αφήνει έκπληκτους για μία ακόμη φορά η διαιτησία. Γαϊτάνης για τον Πετρίδη που μαζί με τον Ηλανίδη, τον Γρηγορίου και τον Ζαχαρία τον Κατζούλη η πεντάδα του ΚΑΟΔ. Χρήστος και Γιώργος Χρυσανθίδης, Παπαγεωργίου. Μπουρμπουλέντρας στο καλάθι από τον Γαϊτάνη, 40-38. Μπουρμπουλέντρας και Λαγαμτζής η πεντάδα για την ομάδα της Κατερίνης. Παπαγεωργίου. Θα περάσει πολύ ωραία η προσπάθεια για το καλάθι. Δεν τα καταφέρει το rebound από τον Γαϊτάνη. Γρηγορίου. Ηλανίδης προσπαθεί να φτάσει κοντά στο καλάθι. Έξοχη προσπάθεια. 40-40. Έχουμε συμπληρώσει 50 δευτερόλεπτα στο δεύτερο ημίχρονο. Συνεχίζεται και πάλι το παιχνίδι με τον Παπαγεωργίου σε θέση playmaker. Είναι ο παίκτης που άλλαξε, θα λέγαμε, τη ροή του αγώνα. Λαγαμτζής στο σουτ είναι άστοχος. Στο έξοχο follow που έγινε τελικά
Έχει σοβαρό πρόβλημα ο Καόδης στα rebound. Σοβαρό πρόβλημα η δραμηνή ομάδα στα rebound. Και βέβαια είναι κάτι που μας επισήμανε και ο Φούλης ο Νικολαίδης στη διάρκεια του ημιχρόνου. Ειδικά rebound για τους παίκτες της Κατερίνης. Είναι εύστοχος στην πρώτη βολή. Θα κάνει το σκορ ο Λαγαμτζής, ήταν εύστοχος στην πρώτη βολή, 41-40. Είναι εύστοχος και στην δεύτερη, 42-40. Γρηγορίου. Πετρίδης πλησιάζει, τελικά διστάζει, θα γυρίσει ξανά για τον Γρηγορίου. Ο Γρηγορίου πάντα με την μπάλα, ο Ιλανίδης μαρκάρεται πολύ στενά από τον Παπαγεωργίου. Ο Ιλανίδης προσπαθεί, θα βγάλει για τον Πετρίδη. Πετρίδης πάντα με την μπάλα, θα δώσει για τον Γρηγορίου. Προσπαθεί αυτός να δώσει κοντά στο καλάθι για τον Πετρίδη, αυτός δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα. Χρυσανθόπουλος, το λάθος, θα κερδίσει ο Γρηγορίου. Κατσούλης. Φάουλ που δεν σφυρίχτηκε, ο Γαϊτάνης τελικά θα δώσει τη λύση. 42-42. Παπαγεωργίου για τον Πιερικό σε θέση playmaker. Το σουτ 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο είναι άστοχο. Γρηγορίου στο rebound για τον Ιλανίδη. Προσπαθεί έξοχη πάσα στον Κατσούλη. 42-44. Ο Καόδ περνάει και πάλι μπροστά μετά από ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα με το καλάθι του Ζαχαρία Κατσούλη. ...17 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του αγώνα. Ο Παπαγεωργίου θα περάσει για τον Λαγαμτζή. Συγγνώμη, για τον Χρυσανθόπουλο. Το σουτ 3 πόντων από τον Παπαγεωργίου είναι άστοχο. Ο Γαϊτάνης τελικά στο rebound. Γρηγορίου για τον Ιλανίδη και τώρα ο Γαϊτάνης. Ξανά Γρηγορίου. Γαϊτάνης θα περάσει για τον Ιλανίδη. Το σουτ είναι άστοχο. Προσπάθεια από τον Κεραμιτσόπουλο δεν ήταν επιτυχημένη. Γρήγορα από Παπαγεωργίου. Το σουτ είναι εύστοχο, όμως έχει κάνει επιθετικό φάουλ ο παίκτης της ομάδας της Κατερίνης. Μετράει το καλάθι, αλλά βέβαια έχει γίνει επιθετικό φάουλ. Το 44-44 που έκανε ο Παπαγεωργίου. Μόλις 1,70. Είναι ο μοναδικός παίκτης που, όπως είπαμε και προηγούμενα, που αποκτήθηκε κατά την φετινή μεταγραφική περίοδο. Ιλανίδης για τον Γρηγορίου. Κατσούλης. Το σούτ από την κορυφή είναι άστοχο. Προσπάθεια από τον Γρηγορίου ήταν ανεπιτυχής. Χρυσανθόπουλος θα περάσει για τον Λαγαμτζή. Προσπάθεια, φάουλ από τον Ζαχαρία Κατσούλη. Φάουλ που πήδηξε ο κύριος Σγουρός. Η μπάλα απ' έξω για την ομάδα του Πιερικού με τον Παπαγεωργίου. Τώρα η μπάλα στον Χρυσανθόπουλο. Το σουτ είναι άστοχο. Η προσπάθεια από τον Κεραμιτσόπουλο που κάνει όμως φάουλ στην προσπάθειά του να πάρει το rebound από τον Λαγαμτζή. Από τον Λαγαμτζή, τον Κοτζαμάνι, ο Λαγαμτζής ήταν τελικά. Η μπάλα από πλάγια για τον Πιερικό, ήταν το τέταρτο φάουλ, αν δεν κάνω λάθος, για τον Κεραμιτσόπουλο και βέβαια τα προβλήματα γίνονται ακόμα περισσότερα. Σουτ 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο, τον Χρήστο. Η μπάλα είναι έξω. Το 44-44 παραμένει. Γρηγορίου. Ιλανίδης. Τον Ιλανίδη έχει αναλάβει τώρα ο Χρυσανθόπουλος. Ένας αρκετά ψηλός παίκτης. Ο πιο ψηλός της Κατερίνης. Γρηγορίου. Προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι. Γαϊτάνης στο σούτ από την κορυφή. Όχι, έξοχη assist πάσα για τον Γρηγορίου. 44-46. Πως
16 λεπτά πριν από το τέλος, 24ο λεπτό του αγώνα. Σου 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο, είναι άστοχο. Το rebound από τον Κεραμιτσόπουλο. Και βέβαια ο πάγκος του ΚΑΟ Δράμας προσπαθεί με το δικό του τρόπο να ενθαρρύνει τους παίκτες. Για τον Κεραμιτσόπουλο η πάσα από τον Ιλανίδη, το φάουλ από τον Κοτζαμάνη. Γρηγορίου για τον Ιλανίδη. Ιλανίδης πάντα με την μπάλα, μαρκάρεται από τον Χρυσανθόπουλο. Ιλανίδης προσπαθεί, θα κάνει το σουτ, είναι εύστοχος. 44-48. Νομίζω ότι αυτές οι προσπάθειες του ΚΑΟΔ είναι οι καλύτερες. Αργές επιθέσεις, οργανωμένες επιθέσεις. Το σουτ 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο είναι άστοχο. Να τι γίνεται με τις ανοργάνωτες επιθέσεις. Είδατε ποια κατάληξη είχαν, όσο και αν στο πρώτο ημίχρονο τα τρίποντα του Χρυσανθόπουλου ήταν εκείνα που έφεραν ξανά μέσα στον αγώνα τον Πιερικό. 44-48, 14 λεπτά και 50 δεύτερα πριν από το τέλος. Ο Γαϊτάνης έχει την μπάλα. Θα κάνει την πολύ ωραία προσπάθεια. Έξοχη πάσα για τον Ιλανίδη που χάνει ένα σίγουρο καλάθι. Η μπάλα θα φτάσει στον Παπαγεωργίου που θα κάνει το σουτ και είναι το καλάθι. 46-48 θα μειώσει η ομάδα της Κατερίνης. Χάθηκε ένα σίγουρο καλάθι προηγουμένως για την ομάδα του ΚΑΟΔ από τον Ιλανίδη που έχει τώρα την μπάλα. Γαϊτάνης. Κατσούλης στο σούτ των 2 πόντων. Εύστοχο. 46-50. Μπορεί ο Ζαχαρίας Κατσούλης να μην δημιούργησε μεγάλο όνομα ή να μην έκανε μεγάλη καριέρα, αλλά για αυτό που πάντα διακρινόταν και πάντα έλεγαν όλοι τα καλύτερα λόγια ήταν το εκπληκτικό στυλ με το οποίο σουτάρει. Άστοχο το σούτ από το Λαγαμτζή. Πήρε το rebound ο Ιλανίδης. Ο σειρός παίκτης του ΚΑΟ Δράμας έχει πάντα την μπάλα. Προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι. Δεν το πετυχαίνει, έχει κερδίσει όμως το φάουλ προηγουμένως. Σκότης αλλά και ο Γκοτζαμάνης. Αποχωρούν ο Χρήστος ο Χρυσανθόπουλος και ο Μπουρμπουλέντρας. Δύο βολές για τον Ιλανίδη, είναι εύστοχος στην πρώτη, 46-51. Είναι και πάλι εύστοχος, 46-52 και ο ΚΑΟΔ παίρνει για πρώτη φορά στο δεύτερο μέρος μια διαφορά 6 πόντων. Παπαγεωργίου με ένα κοντό σχήμα τώρα παίζει και η ομάδα της Κατερίνης. Παπαγεωργίου για τον Γκοτζαμάνη, η προσπάθεια έχει κάνει βήματα. Και ίσως ακούτε και εσείς τις φωνές που έρχονται από τον πάγκο του ΚΑΟ Δράμας, από τους παίκτες που προσπαθούν με κάθε τρόπο να ενθαρρύνουν τους συμπαίκτες που βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο. Κατσούλης για τον Ιλανίδη. Ο Ιλανίδης πάντα με την μπάλα. Θα αφήσει για τον Γρηγορίου και τώρα Κατσούλης. Μαρκάρεται από το Λαγαμτζή. Ο Κεραμιτσόπουλος θα κάνει το σούτ, είναι εύστοχο. 46-54. 8 οι πόντοι της διαφοράς για τον ΚΑΟΔ, που έχω την εντύπωση ότι αν συνεχίσει με αυτό το ρυθμό, με αυτές τις μυαλωμένες και οργανωμένες επιθέσεις, όσο και αν το σούτ 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο φέρνει τη διαφορά στους 5 πόντους, μπορεί να πάρει την νίκη με οργανωμένες επιθέσεις. 49-54, 12,5 λεπτά πριν από το τέλος. Η μπάλα θα φτάσει στον Γαϊτάνη. Κατσούλης η προσποίηση, το σουτ είναι άστοχο. Προσπαθεί ο Κεραμιτσόπουλος, τελικά κέρδισε το rebound ο Χρυσανθόπουλος. Παπαγεωργίου γρήγορα προσπαθεί για το καλάθι, είναι έστοχος. 51-54. Γρηγορίου για τον Κεραμιτσόπουλο.
Και πάλι Γρηγορίου. Κατσούλης. Προσπάθεια από τον Καϊτάνη, το σούτ από την κορυφή είναι άστοχο, το rebound από τον Ζαχαρία. Κατσούλη, άστοχο και πάλι το σούτ. Νέα προσπάθεια, καλάθι και φάουλ από τον Κατσούλη. Ένα πολύ σημαντικό καλάθι από τον Ζαχαρία τον Κατσούλη. Ο Κατσούλης είναι έτοιμος να εκτελέσει την βολή. 51-57. Και πάλι ο Καόδη πήρε μια διαφορά 6 πόντων. Σου 3 πόντων από τον Χρυσανθόπουλο, είναι άστοχο το rebound από τον Κατσούλη. Όμως σύμφωνα με υπόδειξη του κυρίου Μιναρετζόπουλου έχει κάνει φάουλ ο Κατσούλης στην προσπάθειά του να πάρει καλύτερη θέση από τον Λαγαμτζή. Από ό,τι βλέπω ετοιμάζεται και ο Θοδωρής ο Μπέσας να περάσει το παιχνίδι για πρώτη φορά στο σημερινό αγώνα. Χρυσανθόπουλος στην επαναφορά της μπάλας για τον Κοτζαμάνη. Πάσα για τον Λαγαμτζή, δεν είναι καλή, είναι πολύ δυνατή, δεν προλαβαίνει ο παίκτης του Πιερικού. Γρηγορίου, μακρινή πάσα για τον Κατσούλη. Αργεί αυτός, τελικά θα κάνει το σουτ, κόβεται από τον Λαγαμτζή με φάουλ όμως. Το 57-51 για τον ΚΑΟΤ παραμένει, 11 λεπτά και 18 δεύτερα, είναι το δεύτερο φάουλ για τον Λαγαμτζή. Ο Κατσούλης είναι εύστοχος, 51-58. Εύστοχος και πάλι, 59-51 ο ΚΑΟΔ, είναι 8 πόντους μπροστά. Παπαγεωργίου. Πολύ ωραία πάσα για τον Χασιώτη, ο οποίος θα φτάσει στο καλάθι. 53-59. Κοιμήθηκε θα λέγαμε η άμυνα του ΚΑΟΔ σε αυτή τη φάση. Ηλανίδης για τον Γρηγορίου. Μαρκάρεται από τον Παπαγεωργίου, έγινε κάποιο screen εκεί από τον Ηλανίδη. Ο Γαϊτάνης δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Εσείς παρακολουθείτε τους παίκτες του ΚΑΟΔΡΑΜΑΣ και τις οδηγίες που δίνει σε αυτούς ο προπονητής της ομάδας, ο κύριος Φούλης Νικολαίδης. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα σίγουρα από την αρχή του αγώνα στα rebound, το επισημάναμε και εμείς, το είπε και στην πρώτη μας συνομιλία ο Χρήστος ο Καρατζάς, τον οποίο θα έχουμε, ελπίζουμε, στο δεύτερο time out που θα έχουμε σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Να πούμε ότι το σκορ είναι 59-53 για την ομάδα του ΚΑΟΤ, καθώς πλησιάζουμε στο 30 λεπτό του αγώνα. Ο Θανάσης ο Ηλανίδης είναι αυτός που ίσως έχει σηκώσει το μεγαλύτερο βάρος στο σημερινό παιχνίδι και λόγω του ότι έχει παίξει περισσότερο από όλους τους παίκτες. Παιχνίδι με τον Παπαγεωργίου σε θέση playmaker. Να το επαναλάβουμε μία ακόμη φορά, είναι ο παίκτης που άλλαξε θα λέγαμε την μορφή του αγώνα, αλλά βέβαια πάλι ο ΚΑΟΤ βρίσκεται μπροστά. Χρυσανθόπουλος, η προσποίηση φτάνει κοντά στο καλάθι, το σούτ είναι εύστοχο. Μετράει το καλάθι, θα πάρει και φάουλ από τον Κατσούλη. Πένι. Παπαγεωργίου. Χασιώτης. Διστάζει έξω από τη γραμμή των 25. Παπαγεωργίου. Το σουτ. Είναι άστοχος ο Γαϊτάνης, προσπαθεί, δεν τα καταφέρει, το rebound από τον Κεραμιτσόπουλο. Γρηγορίου. Ηλανίδης τώρα. Μαρκάρεται από τον Χασιώτη, ενώ βραχίσωμος Παπαγεωργίου κυνηγάει τον Γρηγορίου. Προσπάθεια από τον Ηλανίδη, το σούτ είναι άστοχο, το rebound του Παπαγεωργίου. Κατεβάζει γρήγορα την μπάλα για τον Χρυσανθόπουλο, τον Χρήστο, ο οποίος μειώνει σε 57-59.
9 και 40 πριν από το τέλος. Μπέσας αφήνει για τον Γρηγορίου. Ιλανίδης. Ιλανίδης πάντα με την μπάλα. Το σούτ είναι άστοχο, το rebound από τον Μπέσα. Προσπαθεί για το καλάθι, το πετυχαίνει. Μια παλικαρίσια προσπάθεια από τον Θοδωρή τον Μπέσα, που πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο καλάθι, κερδίζει και το φάουλ. Το σκορ γίνεται 61-57 για τον ΚΑΟΔ. Και μία βολή για τον Θοδωρή τον Μπέσα. Δεν μετράει η βολή του Μπέσα, γιατί βιάστηκε και μπήκε γρήγορα μέσα. Ο Μπέσας. 57-61 παραμένει το σκορ. Παπαγεωργίου θα κλέψει πολύ όμορφα ο Γρηγορίου. Μπέσας με τον Παπαγεωργίου εκεί, ο οποίος όμως κάνει νέο κλέψιμο. Η προσπάθεια και το καλάθι από το Λαγαμτζή. 59-61. Μειώνει στο καλάθι η ομάδα της Κατερίνης. Γρηγορίου. Θα περάσει για τον Μπέσα, ο οποίος προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι. Δεν το κατορθώνει, το rebound από το Λαγαμτζή. Θα κάνει και φάουλ ο Μπέσας. Έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο και ο Κατσούλης ξανά στη θέση του Μπέσα. Η μπάλα θα φτάσει στον Παπαγεωργίου. Μαρκάρεται από τον Ιλανίδη. Το σούτ των 2 πόντων από τον Παπαγεωργίου είναι άστοχο. Προσπαθεί ο Γρηγορίου και κερδίζει. Το rebound. Κατσούλης. Το σούτ από τον Ζαχαρία τον Κατσούλη είναι άστοχο. Ήταν για 3 πόντους. Rebound από τον Παπαγεωργίου που φτάνει τώρα. Κάνει το σούτ από την κορυφή της ρακέτας και ισοφαρίζει σε 61-61. Κάποια δυσφορία στον πάγκο της δραμηνής ομάδος και βέβαια είναι επόμενο, αφού βλέπουν να χάνεται πολύ γρήγορα η διαφορά που υπήρχε. Ιλανίδης προσπαθεί, χάνει την μπάλα. Έχει κάνει βήματα όμως ο Λαγαμτζής. Παρόλο που κέρδισε την μπάλα, έκανε βήματα, μπερδεύτηκε ο παίκτης του Πιερικού. Γρηγορίου. Γρηγορίου πάντα σε θέση playmaker για τον Κεραμιτσόπουλο. Γαϊτάνης είναι αρκετά μακριά από την γνώριμη του θέση, πλησιάζει. Κατσούλης, Κεραμιτσόπουλος, Ιλανίδης. Τελειώνει ο χρόνος, χάνει την μπάλα ο Ιλανίδης, θα κερδίσει τελικά ο Κατσούλης, ο οποίος όμως χάνει την μπάλα. Το 61-61 παραμένει, 7 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Πρέπει να σκουπιστεί και η μπάλα, γιατί υπάρχει ομολογουμένως πολύ ζέστη εδώ στο κλειστό γυμναστήριο της Κατερίνης. Παπαγεωργίου θα περάσει για το Λαγαμτζή. Το σούτ από το Λαγαμτζή είναι εύστοχο. 63-61, περνάει ξανά μπροστά ο Πιερικός μετά από ένα αρκετά μεγάλο διάστημα, και καθώς έχουμε περάσει στα τελευταία 7 λεπτά του αγώνα, Ιλανίδης προσπαθεί, πλησιάζει στο καλάθι, το πετυχαίνει, όχι, δεν μετράει, λέει ο κύριος Μιναρετζόπουλος. Δεν μετράει το καλάθι που πέτυχε ο Ιλανίδης. Εύστοχος ο Ιλανίδης, 63-62. Ο Θανάσης Ιλανίδης είναι έτοιμος να εκτελέσει και την δεύτερη.
Είναι και πάλι εύστοχος, ισοφαρίζει 63-63. Παπαγεωργίου θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο, προσπαθεί, πετυχαίνει το καλάθι, κερδίζει και φάουλ από τον Κεραμιτσόπουλο, που δεν μπορεί να το πιστέψει ο ψηλός του ΚΑΟ Δράμας ότι του έχει χρεωθεί φάουλ. Αστοχή ο Χρυσανθόπουλος, ο Γαϊτάνης κέρδισε το rebound και φαίνεται ότι έχει χτυπήσει ο Γαϊτάνης. Φαίνεται ότι έχει χτυπήσει ο Σάκης ο Γαϊτάνης, ο οποίος έπεσε άσχημα στον αγωνιστικό χώρο. Ευτυχώς δεν φαίνεται να υπάρχει τίποτα σοβαρό για τον παίκτη της δραμηνής ομάδος. Απ' έξω η μπάλα για τον Πιερικό, Λαγαμτζής, Παπαγεωργίου. Θα περάσει για τον Λαγαμτζή, ο οποίος κλείνεται. Θα κάνει τελικά το σούτ, είναι άστοχο το rebound από τον Γαϊτάνη. Ιλανίδης. Περνάει για τον Γαϊτάνη το φάουλ που γίνεται από τον Χρυσανθόπουλο. Μία και μία βολές για τον Σάκη τον Γαϊτάνη. Ο Γαϊτάνης είναι εύστοχος, 65-64 θα μειώσει. Και ισοφαρίζει 65-65. 6 ακριβώς λεπτά πριν από το τέλος. Παπαγεωργίου. Θα περάσει για το Λαγαμτζή, πλησιάζει κοντά στο καλάθι, το σούτ είναι εύστοχο. 65-67. Γαϊτάνης θα βγάλει έξω για τον Γαϊτανίδη, σου 3 πόντων από τον Γαϊτανίδη, είναι άστοχο τελείως. Η μπάλα είναι πλάγια για την ομάδα του Πιερικού. 67-65 πάνω το σκορ, 5 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη. Ο Πιερικός προηγείται με 2 πόντους και έχει και την μπάλα με τον Παπαγεωργίου. Λαγαμτζής πλησιάζει κοντά στο καλάθι, θα κάνει το σούτ, είναι άστοχος. Το rebound τελικά από τον Πετρίδη και φάουλ προηγουμένως από τον Μιχάλη τον Κοτσαμάνη πάνω στον γκάρ της δραμηνής ομάδος, που έχει δικαίωμα να εκτελέσει μία και μία βολές. Ο Πετρίδης είναι εύστοχος στην πρώτη βολή, 67-66 θα μειώσει και ευκαιρία εκτελέοντας την δεύτερη να ισοφαρίσει και πάλι. Είναι άστοχος, προσπάθησε ο Γαϊτανίδης για το επιθετικό rebound, δεν τα κατάφερε. Παπαγεωργίου. Χρυσανθόπουλος. Θα δώσει για τον άλλο τον Χρυσανθόπουλο, ο οποίος ευστοχεί από την κορυφή της ρακέτας, 69-66. Ιλανίδης. Πάντα με την μπάλα ο Θανάσης ο Ιλανίδης. Προσπαθεί να πετύχει το καλάθι, ευστοχή. Μετράει το καλάθι τελικά και έχει και δικαίωμα για μία βολή. 4,5 λεπτά πριν από το τέλος. Ο Ιλανίδης ευστοχή, 69-69.
Παπαγεωργίου. Τελευταία 4,5 κρίσιμα λεπτά. Παπαγεωργίου πάλι. Κρατάει πάντα την μπάλα, θα περάσει για τον Χασιώτη. Ο Λαγαμτζής προσπαθεί να πλησιάσει, κάνει το φάουλ τελικά ο Γαϊτάνης. Είναι άστοχο στην πρώτη, το rebound από το Γαϊτάνη. Ιλανίδης. Θα περάσει για τον Πετρίδη. Γαϊτάνης θα κάνει το shoot. Είναι άστοχο στο rebound από τον Χρυσανθόπουλο. 69-69 παραμένει το αποτέλεσμα. 3 και 50 πριν από το τέλος. Παπαγεωργίου, η μπάλα έφτασε στον Χρυσανθόπουλο, το φάουλ από τον Πετρίδη. Ο νοκαούτ να φτάσει στη νίκη, είναι εύστοχος όμως. 70-69. Είναι άστοχος στη δεύτερη, το rebound από τον Γαϊτάνη. Ιλανίδης. Ο Σάκης ο Ιλανίδης πάντα με την μπάλα, μαρκάρεται από τον Χασιώτη. Κρατάει την μπάλα, προσπαθεί να πλησιάσει. Έξοχο καλάθι από τον Ιλανίδη, 71-70. Ένα καταπληκτικό καλάθι από τον Σάκη τον Ιλανίδη. Κάτι παραπάνω από 3 λεπτά. Παίκτες και πάγκος της δραμηνής ομάδας προσπαθούν με κάθε τρόπο να ενισχύσουν την προσπάθεια που κάνουν οι παίκτες του ΚΑΟ. Το rebound προσπαθεί να γίνει και φάουλ από τον Γαϊτάνη πάνω στον Χρυσανθόπουλο. Έχασε την ευκαιρία ο ΚΑΟ να κερδίσει την μπάλα σε αυτό το σημείο. 2 λεπτά και 57 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 1 και 1 βολές για τον Χρήστο Χρυσανθίδη. Ήταν το 4ο φάουλ του Σάκη Γαϊτάνη. Ευστοχή, 71-71 ισοφαρίζει. Είναι έτοιμος να εκτελέσει και την δεύτερη. Και πάλι εύστοχος, 72-71. Και αναμένεται το τελευταίο τρίλεπτο, στο οποίο έχουμε μπει ήδη, να είναι πολύ κρίσιμο, δραματικό. Ο Ιλανίδης θα περάσει για τον Γαϊτανίδη, ο οποίος προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι. Χάνει προς στιγμή την μπάλα για τον Πετρίδη. Ο Πετρίδης κρατάει πάντα την μπάλα. Θα δώσει για τον Ιλανίδη. Λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα. Προσπαθεί ο Ιλανίδης, θα περάσει έξοχα στο Γαϊτάνη και αυτός δεν πετυχαίνει το καλάθι. Κερδίζει όμως το επιθετικό rebound με νέα προσπάθεια. Ξαναστοχή. Νέο επιθετικό rebound και το foul πάνω στον Γαϊτάνη. Νέο foul πάνω στον Σάκη τον Γαϊτάνη. 72-71 χάνει ο ΚΑΟΔ. Αλλεπάλληλες προσπάθειες από τους παίκτες της δραμηνής ομάδος για να φτάσουν στο καλάθι. Δεν το κατόρθωσαν τελικά. Ο Γαϊτάνης κέρδισε το foul. Ευστοχή ο Γαϊτάνης, 72-72 ισοφαρίζει. Και είναι έτοιμος να εκτελέσει και την δεύτερη βολή. Και πάλι εύστοχος ο ΚΑΟΔ, περνάει και πάλι μπροστά με 73-72. Είναι πολύ μεγάλη η προσπάθεια που κάνει ο ΚΑΟΔ για να φτάσει στη νίκη. Παπαγεωργίου. Περνάει για τον Χασιώτη. Χρυσανθόπουλος σου 3 πόντων, είναι άστοχο, κερδίζει όμως το rebound. Δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι, το rebound από το Λαγαμτζή και το καλάθι. Έχει σοβαρό πρόβλημα ο ΚΑΟΔ στα rebound. 74-73 μπροστά ο Πιερικός. Πετρίδης. Θα βγάλει για τον Κατσούλη, το σούτ από τον Κατσούλη είναι άστοχο, προσπαθεί ο Πετρίδης για το rebound. Το φάουλ που γίνεται τελικά από τον Χρυσανθόπουλο πάνω στον Πετρίδη. Ο Παναγιώτης Πετρίδης θα έχει δικαίωμα να εκτελέσει 1 και 1 βολές.
Ήταν το τέταρτο φάουλ από τον Χρήστο Χρυσανθίδη, μία και μία βολές για τον Παναγιώτη Πετρίδη. Είναι εύστοχος στην πρώτη, ισοφαρίζει 74-74. Αστοχή όμως στη δεύτερη βολή, το 74-74 παραμένει. Έχει τώρα την μπάλα ο Παπαγεωργίου. Λαγκαμτζής, το σούτ από τον Λαγκαμτζή είναι εύστοχο. 76-74 μπροστά ο Πιερικός. Ηλανίδης, θα είναι πολύ κρίσιμη αυτή η επίδεση. Ηλανίδης. Πολύ κρίσιμη αυτή η επίδεση για τον ΚΑΟ Δράμας. Πρέπει οπωσδήποτε να ευστοχίσουμε. Ηλανίδης θα περάσει για τον Γαϊτανίδη. Θα δοκιμάσει σου 3 πόντων. Είναι άστοχος. Προσπαθεί ο Κατσούλης. Δεν μπορεί, το rebound από τον Παπαγεωργίου. Θα βγάλει για τον Λαγκαμτζή. Αυτός θα χάσει. Προσπαθεί. Δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι ο Χρυσανθόπουλος. Ευτυχώς που δεν πέτυχε το καλάθι. Κέρδισε βέβαια το φάουλ. Μένουν 57 δευτερόλεπτα. Τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα για τον ΚΑΟ. Και time out που ζητάει και παίρνει ο προπονητής της δραμηνής ομάδος. Καλό θα ήταν να ακούγαμε για μία ακόμη φορά την άποψη του Χρήστου του Καρατζά, τον οποίον θα έχουμε σε λίγο κοντά μας. Χρήστο, τελευταία κρίσιμα 57 δευτερόλεπτα ο ΚΑΟ είναι 2 πόντους μπροστά. Ο Πιερικός έχει την μπάλα, πιστεύεις ότι μπορεί ο ΚΑΟ να φτάσει στην νίκη? Μπορεί να φτάσει στην νίκη αν παίξουμε προσεκτικά στην άμυνα, χωρίς φάουλ, να πιέσουμε το νούμερο 13 και προπαντός να πάρουμε το rebound. Αυτό μετράει περισσότερο και αυτό είναι ο λόγος που βρισκόμαστε σε αυτό το σκορ. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στα rebound δηλαδή. Ναι. Να ευχηθούμε και εμείς καλή επιτυχία στην ομάδα του ΚΑΟ, να ευχαριστήσουμε και τον Χρήστο τον Καρατζά και να... Σουτάρει ο Χρυσανθόπουλος και ευστοχή. 77-74 και αν ευστοχίσει και στην επόμενη προσπάθεια τα πράγματα θα γίνουν πολύ δύσκολα για τον ΚΑΟ. Είναι και πάλι εύστοχος. 78-74, 57 δευτερόλεπτα. Κεραμιτσόπουλος αφήνει για τον Πετρίδη. Πετρίδης πάντα με την μπάλα. Ο ΚΑΟ πρέπει να ευστοχίσει είτε σε σουτ 2 είτε 3 πόντων. Μόνο με εύστοχη προσπάθεια υπάρχει ελπίδα για νίκη και πρέπει να γίνει και γρήγορα η προσπάθεια. Ηλανίδης για τον Κεραμιτσόπουλο, το σουτ είναι εύστοχο. Και ο ΚΑΟ έχει και αυτός χρόνο. 78-76. Προσπάθεια από τον Παπαγεωργίου, η μπάλα θα φτάσει στον Λαγκαμτζή. Φάουλ που έγινε από τον Ηλανίδη πάνω στον Παπαγεωργίου και νέο time out που ζητάει αυτή τη φορά ο πάγκος της Δράμας. Του στον κύριο Χελιδόνη που δίνει τις τελευταίες κρίσιμες οδηγίες για τα τελευταία δευτερόλεπτα. Και βέβαια στην άλλη μεριά ο Φούλης Νικολαίδης, ο οποίος δίνει και αυτός τις οδηγίες του για τα τελευταία δευτερόλεπτα στους παίκτες του ΚΑΟ Δράμας. Σίγουρα ο Παπαγεωργίου είναι έτοιμος να εκτελέσει την μία και μία βολές. Έχει 19 δευτερόλεπτα συνέχεια ο ΚΑΟ. Είναι άστοχος στο rebound από τον Καϊτάνη και η μπάλα είναι για τον ΚΑΟ. Παιχνίδι θα περάσει στη θέση του ο Μαυρίδης. Και πάλι με κοντό σχήμα ο ΚΑΟ. Γρηγορίου για τον Πετρίδη. Θέλει σίγουρα καλάθι ο ΚΑΟ. Δεν ξέρω αν υπάρχει το σθένος, αν υπάρχει τόση μεγάλη δύναμη για να επιχειρηθεί σουτ 3 πόντων και να καθαρίσει μια και έξω το παιχνίδι. Ή θα γίνει σουτ 2 πόντων. Ο Ηλανίδης περνάει έξω, έχει πάσα για τον Μαυρίδη. 78-78. Το παιχνίδι τελείωσε. Το παιχνίδι τελείωσε και ο αγώνας πάει στην παράταση. Ένα συγκλονιστικό τέλος. Το παιχνίδι πάει στην παράταση.
Ο ΚΑΟΔ κατάφερε και βλέπετε τους παίκτες της δραμηνής ομάδας που πανηγυρίζουν με το καλάθι του Βασίλη Μαυρίδη στα τελευταία δευτερόλεπτα. Κατάφερε ο ΚΑΟΔ να ισοφαρίσει. Λίγος ο κόσμος που βρίσκεται σήμερα στο κλειστό γυμναστήριο της Κατερίνης. Όπως είπαμε και σε κάποιο σημείο της μετάδοσής μας, οι περισσότεροι φίλαθλοι ενδιαφέρονται για τον πιερικό στο ποδόσφαιρο. Υπάρχουν και κάποιοι δραμηνοί φίλαθλοι στην εξέδρα οι οποίοι ακολούθησαν την ομάδα για να την ενισχύσουν να φτάσει στη νίκη στο πρώτο αυτό παιχνίδι της. Λίγο πριν αρχίσει η παράταση και ένας μεγάλος απόν από τη δραμηνή ομάδα, ο Μάκης ο Κανελόπουλος. Μάκη, η ομάδα μας κατάφερε τελικά να φτάσει στον αγώνα στην παράταση. Πιστεύεις ότι έχουμε τύχει στην παράταση? Πιστεύω τώρα, επειδή είμαστε πιο εμπειρή ομάδα, ότι στην παράταση θα κερδίσουμε. Εμείς θα είμαστε νικητές. Υπάρχει κάτι που λείπει από τον ΚΑΟΔ σήμερα και δεν μπόρεσε να φτάσει στη νίκη μέχρι τώρα? Ήταν και το άγχος της πρεμιέρας οπωσδήποτε. Αυτό επηρεάσει, πιστεύω, την ομάδα μας. Είχαμε μια κοιλιά στο πρώτο ημίχρονο, τώρα πάμε καλά και πιστεύω ότι θα είμαστε νικητές. Ο Χρήστος ο Καρατζάς προηγουμένως μας σήμανε ένα σοβαρό πρόβλημα στα rebound. Ναι, αυτό ήταν παίζαμε για μεγάλο διάστημα του παιχνιδιού με ένα ψηλό και είχαμε κάποιο πρόβλημα στα rebound. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Στο μπάσκετ άλλα θες να κάνεις και άλλα γίνονται μερικές φορές. Σε ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε. Απομένει λιγότερο από ένα λεπτό για να ξεκινήσει η 5λεπτη παράταση. 78-78 το σκορ. Μαυρίδης, Πετρίδης, Ηλανίδης, Κεραμιτσόπουλος και Γαϊτάνης η πεντάδα για τον ΚΑΟΔ Δράμας. Χρυθανθόπουλος Γιώργος, Χασιώτης Λαγαμτζής, Γκοτζαμάνης και ο Χρήστος ο Χρυσανθόπουλος η πεντάδα για την ομάδα της Κατερίνης. Ο Κεραμιτσόπουλος με τον Χρυσανθόπουλο θα επιδείξουν για το τζάμπολ. Κέρδισαν το τζάμπολ οι παίκτες του πιερικού. Ο Λαγαμτζής όμως έχασε την μπάλα από την πανέξυπνη παρεμβολή του Ηλανίδη. Θα περάσει ο Ηλανίδης για τον Μαυρίδη. Πάσα για τον Κεραμιτσόπουλο. Αυτός φτάνει πολύ όμορφο στο καλάθι. 80-78 για τον ΚΑΟΔ. Χασιώτης. Ο Χασιώτης έχει πάντα την μπάλα. Θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο τον Χρήστο. Χασιώτης. Ξανά Χρυσανθόπουλος. Διστάζει, γίνει ξανά για τον Χασιώτη. Ξανά Χρυσανθόπουλος. Πλησιάζει, θα κάνει τελικά το σούτ από την κορυφή. Είναι άστοχο. Το rebound από το Λαγαμτζή και το σούτ είναι εύστοχο. 80-80 και παραμένει αυτό το πολύ σοβαρό πρόβλημα στα rebound για την ομάδα της Δράμας. Ηλανίδης. Πάντα με την μπάλα ο Ηλανίδης για τον Γαϊτάνη. Γαϊτάνης κρατάει την μπάλα. Ο Γαϊτάνης πάντα με την μπάλα. Μένουν λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα για να ολοκληρωθεί η επίθεση. Το σούτ από τον Γαϊτάνη εύστοχο. 80-82 μπροστά ο ΚΑΟΔ. 3 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη και της παράτασης. Χρειάζεται πολύ μεγάλη ψυχική και σωματική δύναμη για να αντέχει σε τόσο δύσκολες και τόσο νευρώτες καταστάσεις και φαίνεται ότι την έχουν οι ΚΑΟΔ. Χρυσανθόπουλος σου 3 πόντων. Είναι άστοχο το rebound από τον Πετρίδη. Ηλανίδης. Αυτή η επίθεση είναι πολύ κρίσιμη για τον ΚΑΟΔ. Πετρίδης για τον Μαυρίδη. Πάσα για τον Κεραμιτσόπουλο. Κρατάει. Αυτό την μπάλα θα βγάλει για τον Μαυρίδη. Ήταν κάπως ρυψοκίνδυνη η πάσα του Βασίλη Μαυρίδη. Ηλανίδης. Μαρκάρεται από το Λαγαμτζή. Προσπαθεί να ξεφύγει. Κρατάει πάντα ο Ηλανίδης. Θα περάσει για τον Κεραμιτσόπουλο το σουτ. Έστοχο. 84-80. Ο ΚΑΟΔ είναι 4 πόντους μπροστά. Και 3 λεπτά τον χωρίζουν από τη μεγάλη νίκη. Χασιώτης θα περάσει για τον Λαγαμτζή. Προσπαθεί να πλησιάσει το φάουλ που γίνεται από τον Μαυρίδη. Το τρίτο φάουλ από τον Μαυρίδη. Ο Γιώργος Λαγαμτζής, 22 ετών, 1 και 97. Είναι έτοιμος να εκτελέσει την πρώτη βολή. Αν ευστοχίσει θα έχει δικαίωμα και για δεύτερη. Είναι άστοχος το rebound από τον Γαϊτάνη. Μαυρίδης.
Γαϊτάνης. Καθυστερούν οι παίκτες του ΚΑΟΔ. Προσπαθεί για τον Κεραμιτσόπουλο, ο οποίος δεν βρίσκει την μπάλα. Η παρεμβολή του Κοτσαμάνη δεν είχε αποτέλεσμα. Η μπάλα είναι έξω για τον ΚΑΟΔ. Γαϊτάνης. Ιλανίδης. Ο ΚΑΟΔ θέλει ένα ακόμα καλάθι για να βλέπει πλέον κατάφατσα την νίκη. Ιλανίδης προσπαθεί να πλησιάσει, θα κάνει τελικά το σούτ ο Σάκης. Ο Ιλανίδης είναι άστοχος, η μπάλα του έπαιξε ένα άσχημο παιχνίδι. Χρυσανθόπουλος κρατάει την μπάλα, θα περάσει για τον Λαγαμτζή. Αυτός προσπαθεί να πλησιάσει, θα κάνει το σούτ, προσπαθεί να κόψει ο Γαϊτάνης. Έχει γίνει όμως το φάουλ προηγουμένως από τον Ιλανίδη. Λαγαμτζή. Ήταν το τρίτο φάουλ από τον Ιλανίδη. Ο Λαγαμτζής είναι εύστοχος, 81-84, μειώνει στους 3 πόντους. Είναι άστοχος όμως στη δεύτερη βολή. Θα παραμείνει το 81-84, μακρινή πάσα για τον Ιλανίδη, θα κλέψει. Εντυπωσιακή προσπάθεια από τον Μαυρίδη. Αυτή η προσπάθεια ίσως κρίνει την νίκη. 81-84, 2 λεπτά πριν το τέλος. Η προσπάθεια αυτοθυσίας του Μαυρίδη έφερε την μπάλα στα χέρια του Ιλανίδη. Κεραμιτσόπουλος. Γαϊτάνης, θα κάνει το σούτ ο Γαϊτάνης. Έχει εμπιστοσύνη στο χέρι του. 81-86. Παπαγεωργίου θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο σου 3 πόντων. Είναι άστοχο το rebound από τον Γαϊτάνη. Η νίκη είναι στα χέρια των παικτών του ΚΑΟΔ. Ιλανίδης θα περάσει για τον Μαυρίδη. Κρατάνε την μπάλα οι παίκτες του ΚΑΟΔ. Πετρίδης. Πρέπει να κάνουν όσο το δυνατόν πιο αργή επίδεση οι παίκτες του ΚΑΟΔ. Πετρίδης προσπαθεί. Θα φτάσει στο καλάθι. 81-88. Οι 7 πόντοι της διαφοράς φέρνουν τον ΚΑΟΔ μπροστά σε μια πολύ μεγάλη νίκη. 1 λεπτό και 14 δευτερόλεπτα. Βλέπετε τους παίκτες του ΚΑΟΔ που πανηγυρίζουν αυτή την μεγάλη νίκη. Οι οδηγίες από τον Φούλη Νικολαίδη προς τους παίκτες της δραμηνής ομάδος. 1 λεπτό και 14 δευτερόλεπτα χωρίζουν τον ΚΑΟΔ από την πρώτη φετινή νίκη του και μάλιστα εκτός έδρας. Έτσι μπαίνουν οι βάσεις για την άνοδο στην Α2. Αυτό είχε πει ο Τάσος Τασούδης σε μια συνομιλία που είχαμε εχθές. Με νίκη στο σημερινό παιχνίδι ο ΚΑΟΔ βάζει τις βάσεις για την πραγματοποίηση του ονείρου της ανόδου στην Α2 εθνική κατηγορία. Η επίδεση του Πιερικού με τον Παπαγεωργίου. Χρυσανθόπουλος, μαρκάρουν τον Χρυσανθόπουλο, το σούτ 3 πόντων από τον Παπαγεωργίου είναι άστοχο, το rebound από τον Χασιώτη. Χασιώτης θα βγάλει ξανά για τον Παπαγεωργίου, προσπαθεί να πλησιάσει κοντά στο καλάθι. Για τον Λαγαμτζή το φάουλ τελικά που γίνεται από τον Μαυρίδη, 58 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Είναι το 4ο φάουλ του Βασίλη Μαυρίδη και ο Λαγαμτζής θα έχει δικαίωμα να εκτελέσει μία και μία ελεύθερες βολές. Γίνεται ακόμα πιο μεγάλη με τον τρόπο που θα επιτευχθεί. Είναι άστοχος στην πρώτη βολή, τελικά έχει δικαίωμα για 2 βολές ο Λαγαμτζής. Το 81-88 παραμένει. Είναι εύστοχος στην δεύτερη, 82-88, 6 πόντους διαφοράς. Μαυρίδης θα περάσει για τον Πετρίδη. Ο Πετρίδης πάντα με την μπάλα για τον Μαυρίδη. Αυτός έχει κοντά τον Ιλανίδη, δεν το βλέπει τελικά ο Πετρίδης με την μπάλα. Να ο Μαυρίδης προσπαθεί για το καλάθι, 82-90, 45 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Παπαγεωργίου θα περάσει για τον Χρυσανθόπουλο σου 3 πόντων, είναι άστοχο το rebound από τον Γρηγορίου. Ιλανίδης θα περάσει για τον Μαυρίδη, ξανά Ιλανίδης. Πετρίδης, στις 4 γωνίες οι παίκτες του ΚΑΟΔ είναι έτοιμοι να πανηγυρίσουν τη μεγάλη νίκη. Η μπάλα θα φτάσει στον Πετρίδη. Θα κάνει το λάθος τελικά ο Πετρίδης. Χρυσανθόπουλος θα κάνει το σούτ των 3 πόντων, είναι άστοχο το rebound. Από ποιον τελικά? Η μπάλα είναι από τον Χρυσανθόπουλο έξω. 12 δευτερόλεπτα ο ΚΑΟΔ πετυχαίνει την πρώτη του νίκη στο φετινό πρωτάθλημα. Ξεκινάει με τις καλύτερες προοπτικές. 90-82, 8 δευτερόλεπτα. Η μπάλα θα φτάσει στον Πετρίδη.
4 δευτερόλεπτα, 3. Το σούτ από τον Πετρίδη είναι άστοχο. Προσπαθεί ο Καϊτάνης με το follow. Ο αγώνας τελειώνει. Ο Κάοδη, ο μεγάλος τριαμβευτής, μέσα στο κλειστό γυμναστήριο της Κατερίνης, πετυχαίνει μια πολύ σημαντική νίκη επί του Πιερικού με 90-82. Έχουμε κοντά μας τον μεγάλο θριαμβευτή, τον προπονητή του ΚΑΟ Δράμας, τον κύριο Φούλη Νικολαίδη. Κύριε Νικολαίδη, πόσο μεγάλη είναι αυτή η νίκη? Αυτή η νίκη είναι πάρα πολύ σημαντική. Μια πρεμιέρα είναι πάντα πάρα πολύ δύσκολη. Όσοι υποτιμούν οποιαδήποτε ομάδα συμπεριλαμβανομένου και του Πιερικού πλανώνται, είναι ένα πρωτάθλημα πάρα πολύ δυνατό. Οι ομάδες είναι εισάξιες. Μια ομάδα για να κατακτήσει κάτι πρέπει να κερδίσει κάποια δύσκολα μάτς και με λίγο με την εύνοια της τύχης, αλλά και με την ικανότητά της, γιατί αυτά τα πράγματα συμβαδίζουν σε ένα μάτς το οποίο πηγαίνει στον πόντο, και η ομάδα μας έχει την ικανότητα και το απέδειξε σήμερα να ανταπεξέλθει σε τέτοιου είδους δυσκολίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά, ήταν πάρα πολύ καλή η προσπάθειά τους. Συγχαρητήρια, ευχόμαστε κάθε επιτυχία για τη συνέχεια. Ευχαριστούμε και εμείς. Αυτός ήταν ο προπονητής του ΚΑΟ Δράμας, ο κύριος Φούλης Νικολαίδης. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.